και τη δική του τη σφραγίδα. Τη σημερινή εκδήλωση συνδιοργανώνουν οι εκδόσεις Ινφογνώμων, το βιβλιοπωλείο Συμβολή, ο Δήμος Αλμοπίας και ο Λογογραφικός Σύλλογος Ποντίων Αψάλου. Η χαρά και η συγκίνησή μου σήμερα είναι μεγάλη. Η χαρά και η συγκίνηση ενός συνταξιούχου πλέον δασκάλου είναι μεγάλη, γιατί βρίσκονται δίπλα σε νέα παιδιά, σε νέους και άξιους επιστήμονες, συνεχιστές της παράδοσης, που δουλεύουν για αυτήν και τη μελετούν με σεβασμό. Δίπλα μου έχω την εκλεκτή συνάδελφο και συγγραφέα με μεταπτυχιακό στις ανθρωπιστικές σπουδές, την κυρία Προκοπίδου Μαρία, με την οποία είχα και εγώ την τιμή να συνεργαστώ στο παρελθόν, και φυσικά τον αγαπητό και ξεχωριστό για όλους μας Διογέννη, που όπως προείπα η συμπόρευσή μας σε πολλές δράσεις κρατάει χρόνια. Στο τραπέζι μαζί μας είναι και η πρόεδρος του συλλόγου μας, του Λογογραφικού Συλλόγου Ποντίων Αψάλου, η κυρία Τσολιαρίδου Σοφία. Τσολερίδου Σοφία. Σε αυτό το σημείο θα παρακαλούσα τον Αντιδήμαρχο της Αλμοπίας, τον κύριο Χατζηδημητριάδη Γιώργο, να απευθύνει ένα χαιρετισμό στη σημερινή μας εκδήλωση. Κύριε Αντιδήμαρχε. Φίλες και φίλοι, καλημέρα και από μένα. Εκ μέρους του Δημάρχου μας, που είναι εκτός Αλμοπίας, δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, και της Δημοτικής Αρχής, να σας καλωσορίσω κι εγώ, να δώσω συγχαρητήρια κι εγώ με τη σειρά μου σε όλους όσοι συνετέλεσαν σήμερα για την εκδήλωση, και ιδιαίτερα εντάξει στο φίλο τον Διογέννη. Το Διογέννη γνωριζόμαστε από παιδιά, ήμασταν μαζί στο σχολείο, μετά σαν συμφοιτητές, μεταποντιακά, είναι τώρα δάσκαλος του γιου μου στη Λύρα. Και όταν συζητήσαμε για το βιβλίο, δεν θα μπορούσαμε και εγώ προσωπικά, αλλά και σαν Δήμος Αλμοπίας να είμαστε δίπλα του. Να ευχηθώ καλοτάξιδο, όπως καλοτάξιδα ήταν και τα προηγούμενα βιβλία του, και πολυτάξιδο. Καλή συνέχεια, καλή ακρόαση. Ευχαριστούμε τον Αντιδήμαρχο, και τώρα θα παρακαλέσω την κυρία Τσολερίδου Σοφία, το είπα καλά, έτσι. Ναι. Την πρόεδρο λοιπόν του συλλόγου μας, να απευθύνει και αυτή ένα χαιρετισμό στη σημερινή μας εκδήλωση. Καλημέρα σας αρχικά. Ο Λογογραφικός Εκπολιτιστικός Σύλλογος Ποντίων Αψάλου σας καλωσορίζει με τη σειρά του στην παρουσίαση του νέου βιβλίου του Διογέννη. Οι δράσεις και οι εκδηλώσεις του Συλλόγου δεν μένουν άλλωστε μόνο σε πανηγύρια. Δεν περιορίζονται εκεί και στηρίζουν πάντα πρωτοβουλίες που προάγουν τον πολιτισμό. Ευχόμαστε επομένως καλοτάξτε το νέο του βιβλίο και καλή ακρόαση σε όλους σας. Το νέο βιβλίο λοιπόν του Διογέννη, ο φίλος μου ο Πάντζος, ο φίλος μου ο Παναγιώτης δηλαδή, είναι ένα παιδικό παραμύθι γραμμένο στην ποντιακή διάλεκτο, σε μέτρο την Καλατζή, στη γλώσσα που έφεραν οι πρόγονοί μας από την ιδιαίτερη πατρίδα του στον Πόντο, και η οποία πλέον βρίσκεται σε κρίσιμη καμπή και κινδυνεύει να ξεχαστεί και να χαθεί. Και αυτό το βιβλίο του Διογέννη είναι ένα λιθαράκι ακόμα, πάνω στο οποίο στηρίζεται η προσπάθεια πολλών για τη διάσωση και διάδοση της ποντιακής διαλέκτου στις νεότερες γενιές, στα παιδιά μας και στα εγγόνια μας δηλαδή, στα οποία θα παραδώσουμε τη σκητάλη της παράδοσης όσο μπορούμε πιο ανώθευτοι, σεβόμενοι εμείς αυτούς από τους οποίους την παραλάβαμε, τους πρόγονούς μας δηλαδή. Η γλώσσα, λένε οι επιστήμονες, δεν είναι μόνο ένα μέσο επικοινωνίας, αλλά και το μέσο με το οποίο καλλιεργείται η σκέψη, το ήθος και η αισθητική ενός λαού. Είναι το μέσο με το οποίο γίνεται η κωδικοποίηση της πολιτιστικής του κληρονομιάς και μεταβιβάζεται στις επερχόμενες γενιές. Η γλώσσα, μας λέει ο μεγάλος μαντομπελίστας ποιητής Οδυσσέας Ελίτης, περιέχει την ψυχή, τον πολιτισμό και την ευγένεια ενός λαού. Η γλώσσα είναι η κυβωτός μνήμης, μέσω της οποίας όλος αυτός ο λαμπρός πολιτισμός μεταφέρεται από γενιά σε γενιά, αβίαστα και ασυναίσθητα. Αν χαθεί αυτή η κυβωτός, τότε αυτός ο πολιτισμός δεν μεταφέρεται στις επόμενες γενιές και κινδυνεύει να εξαφανιστεί. Μέσα στη γλώσσα των προγόνων μας, στη γλώσσα της καλομάνας, της γιαγιάς δηλαδή, σε κάθε της λέξη και φράση έχει αποκρισταλωθεί όλος ο πολιτισμός, η ευγένεια, η αγάπη, η σοφία και ο πόνος των ποντίων, λογίων και απλών καθημερινών ανθρώπων. Μέσα στην ποντιακή διάλεκτο ηχεί ακόμα το γλυκό νανούρισμα της μάνας που τιμίζει τρυφερά σαν κόρφη της το παιδί της, τον κόρφο της το παιδί της.
Το εγωερό κλάμα της καλομάνας που αφηγείται τα τραγικά γεγονότα της γενοκτονίας και του ξεριζωμού, η αντριωμένη φωνή του πόντιου Αντάρτη που πολεμάει και υπερασπίζεται Χριστό, πατρίδα και οικογένεια πάνω στα βουνά του Πόντου, η μελωδική φωνή της πόντιας κόρης που τραγουδά στα παρθάρια την ομορφιά της ζωής. Η ποντιακή διάλεκτος λοιπόν είναι η ιστορία μας και ο πολιτισμός μας. Χωρίς να θέλω να καταφραστώ τον χρόνο παραπάνω, θα ήθελα να αναφέρω μερικές επισημάνσεις του αείμνηστου καθηγητή του Πανεπιστημίου της Δυτικής Μακεδονίας, Ευστάθιου Πελαγίδη, σχετικά με την ποντιακή διάλεκτο. Ασφαλώς λέει, είχε πει, και δεν θα πάψουμε να είμαστε Έλληνες χωρίς τη διάλεκτό μας. Είναι όμως βέβαιο ότι τα κύρια πολιτιστικά μας γνωρίσματα για τα οποία καμαρώνουμε θα αποτελούν παρελθόν χωρίς αυτή τη γλώσσα. Η απώλεια της διαλέκτου μας θα συμπαρασύρει σε βάθος χρόνου και την ποντιακή κουλτούρα του χορού, της μουσικής, των εθήμων, των αξιών, των παραδόσεων, όλων αυτών, γιατί δομικό στοιχείο για όλα αυτά είναι η ποντιακή διάλεκτος. Γνωρίζοντας λοιπόν αυτές τις βαθιές ανησυχίες του συγγραφέα για το μέλλον, τη διάσωση και τη διάδοση της ποντιακής διαλέκτου, θέλω να τονίσω πως αυτό το νέο του βιβλίο κινείται προς αυτή την κατεύθυνση. Να δώσει δηλαδή τα ερεθίσματα και όμορφα ακούσματα της ποντιακής διαλέκτου στα παιδικά και πιστεύω ακράδαντα πως το πετυχαίνει με τον καλύτερο τρόπο μέσα από τη συγγραφή αυτού του βιβλίου. Διογέννη, αγαπημένοι μου μαθητή, έτσι θα με επιτρέψεις. Εύχομαι ολόψυχα να είναι καλοτάξιδο και αυτό σου το βιβλίο, το 4ο κατά σειρά. Να είσαι πάντα γερός λοιπόν εσύ και η οικογένειά σου, πάντα δημιουργικός και να μας ταξιδεύεις μικρούς και μεγάλους στους δρόμους της παράδοσης μέσα από τις όμορφες μουσικές της λύρας σου και τις όμορφες γραφές της πένας σου. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πριν δώσω το λόγο μου στην επόμενη, στην ομιλήτρια, στην αγαπητή Μαρία, τη Μαρία του Προκοπίδου, στο δικό μου το παιδί, να διαβάσω λοιπόν και το βιογραφικό του Διογέννη. Ο Διογέννης Αϊναζής γεννήθηκε στην Έδεσα το 1986 και μεγάλωσε στην Άψαλο Αριδαίας. Από τα 7 του χρόνια ασχολείται με το τραγούδι και στην ηλικία των 10 ετών κάνει τα πρώτα του βήματα στη λύρα. Στο γυμνάσιο κερδίζει το πρώτο βραβείο στους μαθητικούς μουσικούς αγώνες, παίζοντας λύρα και τραγουδώντας παράλληλα. Από τα 13 του χρόνια, παιδί ακόμα, κάνει τα πρώτα του επαγγελματικά βήματα σε νυχτερινά μαγαζιά της περιοχής, γάμους και λοιπές εκδηλώσεις, ενώ ταυτόχρονα είναι θερμό και ενεργό μέλος σε πολλούς ποντιακούς συλλόγους των περιοχών Πένας και Ηματίας. Από τα 17 του ξεκινά να γράφει τα δικά του τραγούδια σε μουσική και στίχους και να αποδίδει με τη λύρα εκτός από τα ποντιακά και πολλά άλλα είδη και της ελληνικής και διεθνούς μουσικής. Το 2008 ξεκινά τη συγγραφή του πρωτοποριακού βιβλίου εκμάθησης της ποντιακής λύρας με τον τίτλο «Ερχοντές Λύρας», με το οποίο και ξεκινά να διδάσκει σε μικρούς και μεγαλύτερους μαθητές, παραδίδοντας ιδιαίτερα μαθήματα στους συλλόγους της περιοχής όπου διδάσκει έως και σήμερα. Το βιβλίο κυκλοφόρησε για πρώτη φορά από τις εκδόσεις Ινφογνώμων το Σεπτέμβριο του 2019 και η πρώτη του έκδοση εξαντλήθηκε μέσα σε 18 ημέρες. Το 2011 φτιάχνει το δικό του στούντιο ηχογράφησης με το όνομα Playhouse, το οποίο λειτουργεί έως σήμερα. Το 2015 συμμετέχει στο πρώτο ποντιακό παραμύθι με τίτλο «Ο Θόδωρον και το Κοκκίμελο» του συγγραφέα του κ. Τσίναλη, στο οποίο επιμελείται όλο το ομώνυμο CD και συνοδεύει το παραμύθι. Η συνεργασία δασκάλου και μαθητή συνεχίζεται και θα συνεχιστεί. Έτσι, υγεία να έχουμε. Λοιπόν, το Μάιο του 2023 κυκλοφορεί το δεύτερο κατά σειρά βιβλίο του με τίτλο «Ατίμετον, μελοποιημένη ποίηση στην ποντιακή διάλεκτο με δυνατότητα ακρόασης» από τις εκδόσεις Ινφογνώμων και το Δεκέμβριο του 2024 κυκλοφορεί η δεύτερη προσαυξημένη έκδοση του Ατίμετον. Επίσης, το 2024 αναγνωρίζεται επισήμως από το Υπουργείο Πολιτισμού με τον τίτλο του διδάσκοντα καθηγητή ποντιακής λύρας και ξεκινάει να διδάσκει και στο Οδείο Αριδαίας, στο οποίο και συνεχίζει έως σήμερα. Τον Ιανουάριο του 2025 το Ατίμετον γίνεται το πρώτο βιβλίο στην ιστορία το οποίο περιέχει ποντιακή ποίηση καθώς και τους κανόνες της ποντιακής γραμματικής που μεταφράζεται και κυκλοφορεί και στην αγγλική γλώσσα. Το Μάιο της ίδιας χρονιάς, με αφορμή την κυκλοφορία της αγγλικής έκδοσης του βιβλίου, καλείται από το Πανεπιστήμιο του Σίδνεϊ
για να παραδώσει διάλεξη με θέμα την ποντιακή διάλεκτο. Επίσης προσκαλείται από ελληνικούς συλλόγους της παροικίας και παραδίδει πληθώρα σεμιναρίων και διαλέξεων στη Μελβούρνη και στο Σίδνεϊ με θέμα την ποντιακή μουσική, τη διάλεκτο και την παράδοση στο σύνολό της. Έως σήμερα, το 2025, έχει συγγράψει 4 βιβλία και δισκογραφήσει πάνω από 70 τραγούδια σε δική του μουσική και στίχους. Ήταν από τους πρώτους στο ποντιακό χώρο που κυκλοφόρησε τραγούδια με βίντεο κλιπ. Έχει συμμετάσχει σε πληθώρα εκδηλώσεων καθώς και σε τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές εκπομπές σε Ελλάδα και εξωτερικό, είτε μόνος είτε σε συνεργασία με άλλους καλλιτέχνες της ποντιακής παραδοσιακής και λαϊκής μουσικής. Έως σήμερα, έως την ώρα που μιλάμε, έχει κάνει 8 μουσικές περιοδίες στην Αυστραλία, συνολικής διάρκειας 9 μηνών, τραγουδώντας σε 4 διαφορετικές πόλεις, Μελβούρνη, Σίδνεϊ, Αδελαΐδα, Ντάρουιν, και κάνοντας συνολικά 160 εμφανίσεις σε συλλόγους, νυχτερινά κέντρα και διάφορες άλλες εκδηλώσεις της παροικίας. Έχει τραγουδήσει επίσης στον Πόντο, στην Ιταλία, στο Βέλγιο, Κύπρο, Δανία, Σουηδία, Γερμανία, καθώς και σε πάρα πολλά μέρη της Ελλάδας. Είναι πτυχιούχος νοσηλευτής, απόφοιτος του τμήματος νοσηλευτικής του ΑΤΕΗ Θεσσαλονίκης, κατέχει πτυχία σε 2 ξένες γλώσσες και 2 μεταπτυχιακά στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Και συνεχίζουμε. Έτσι και δεν είναι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, αυτό λοιπόν είναι ο Διογέννης μας, με τις ανησυχίες στους δρόμους της παράδοσης, της ιστορίας και του πολιτισμού, και το λόγο τώρα λοιπόν έχει η κυρία Μαρία Προκοπίδου για να μας μιλήσει για το βιβλίο και τη δική της προσέγγιση για το βιβλίο και γενικότερα για την παράδοση. Ένα χειροκρότημα για το... Καλημέρα και από μένα, σεβαστέ πατέρα Νίκανε, αξιότιμοι εκπρόσωποι των αρχών και όλοι που βρισκόμαστε εδώ. Θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω τον Διογέννη για την παρουσία μου σήμερα στην παρουσίαση του έργου του που αφορά και τα παιδιά, και με τιμά ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ, γιατί τον Διογέννη τον γνωρίζω και εγώ από μικρό κορίτσι. Πολλά χρόνια μέσα στους συλλόγους στην Ευξολέσια Αλμοπίας περιμέναμε με χαρά στα παρακάθια να βγει ο Διογέννης που ήταν φίλος μας, που τραγουδούσαν μαζί ποντιακά και τον θαυμάζαμε, και χαίρομαι που δεν έμεινε μόνο σε αυτό, αλλά προχώρησε και παρακάτω και αφήνει και γραπτή παρακαταθήκη πλέον στον ποντιακό πολιτισμό με τα κείμενά του, τα γραπτά του και κυρίως με την εξωστρέφεια το να προσπαθήσει και να επιχειρήσει να αποδώσει στα αγγλικά ποντιακή διάλεκτο. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά, και είναι σημαντικά γιατί ο Διογέννης είναι ένα παιδί που τα έχει παλέψει μόνος του, που το κάνει με αγάπη και μεράκι αυτό, και πρέπει να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι σήμερα, γιατί αλλιώς πώς θα διατηρηθεί ο πολιτισμός μας. Δεν φτάνει μόνο να υπηρετούμε την παράδοση με οπορτουνισμό, αλλά θα πρέπει να αγαπάμε και όλες αυτό που κάνουμε για να έχει και αξία και να έχει και συνέχεια και να το μεταδώσουμε και στα παιδιά μας. Εγώ θα ήθελα αρχικά να πω ότι χάρηκα πάρα πολύ που πήρα ένα παραμύθι για παιδιά στα χέρια μου, γιατί θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η διάλεκτος με κάποιο τρόπο να αγγίξει και τις παιδικές ηλικίες. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο το ότι λειτουργούν τμήματα ποντιακής διαλέκτου τα τελευταία χρόνια στους συλλόγους. Γίνονται πολλές ακαδημαϊκές έρευνες, αλλά αν τα παιδιά δεν έρθουν σε επαφή με την διάλεκτο, και για να μην είμαστε και εθεροβάμονες, δεν μπορούν τα παιδιά μας να μιλούν την ποντιακή διάλεκτο, όταν καλά δεν την μιλούμε κι εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή κάπου εκεί στους παππούδες μας άρχισε να φθήνει. Και φυσικά γίνεται αυτό γιατί πλέον οι πρόσφυγες, ήδη από το 1960 οι πρόσφυγες παντρεύονται με αυτόχθονες κατοίκους, αρχίζουν να μιλούν και να υιοθετούν την κοινή νεοελληνική, οπότε είναι λογικό η διάλεκτος σιγά σιγά να απειλείται. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι θα χαθεί, γιατί η ποντιακή διάλεκτος δεν θα χαθεί. Είναι μια γλώσσα που διατηρήθηκε τόσες χιλιάδες χρόνια και μέσα από αντίξωες συνθήκες, και σήμερα με όλες τις ευκολίες που έχουμε, τις τεχνολογίες, την εκπαίδευση και την ακαδημαϊκή εκπαίδευση, εδώ υπάρχει μια μεγάλη πρόκληση να την κρατήσουμε ζωντανή. Για να την κρατήσουμε ζωντανή πρέπει να την περάσουμε και στις επόμενες γενιές. Και φυσικά θα είναι λιγάκι αδιανόητο να πιστεύουμε ότι οι επόμενες γενιές θα έχουν ποντιακά ακούσματα όπως εμείς, ακόμα περισσότερο όπως οι γονείς μας ή οι παππούδες μας.
Οι παππούδες μας μεγάλωσαν με την πρώτη γενιά. Εγώ είχα γνωρίσει και προγιαγιά πρώτης γενιάς και χαίρομαι γιατί είχε πάρα πολύ μεγάλη αγωνία και το λέω αυτό με συγκίνηση. Πριν φύγει από τη ζωή, είχε αγωνία ότι η διάλεκτος θα χαθεί, γιατί δεν την μιλούσαν εκεί οι παππούδες μας πλέον. Να, έχουμε και εμείς συγγενείς στην Αυστραλία, έφυγαν, μιλούσαν πλέον τα αγγλικά. Είχε την αγωνία ότι αν πεθάνει εκείνη, δεν θα μείνει κανείς να μιλάει την ποντιακή διάλεκτο. Παρ' όλα αυτά προσπαθούμε, μέσα από την επαφή μας με την παράδοση, να την κρατήσουμε ζωντανή. Άρα λοιπόν, στη σήμερα εποχή, σήμερα συγχρονικά, πρέπει να δούμε πώς θα αγγίξουμε τα παιδιά. Και τα παιδιά σίγουρα θέλουν φαντασία, παιχνίδι, διασκέδαση και παραμύθι. Το παραμύθι είναι ο καλύτερος τρόπος για να προσεγγίσουμε τα μικρά παιδιά να έρθουν σε επαφή με τον πολιτισμό. Και μάλιστα ένα παραμύθι που αξιοποιεί τα παραδοσιακά μοτίβα, βλέπουμε οι πρωταγωνιστές είναι δύο ζώα, είναι το γουρουνάκι και ο λύκος, που πατάει πάνω στο λαϊκό παραμύθι, που το λαϊκό παραμύθι αξιοποιεί πάρα πολύ το σχήμα του ανθρωπομορφισμού των ζώων. Τους δίνει δηλαδή πρόσωπο. Όλα αυτά τα στοιχεία, η φαντασία, τα ζώα που μιλάνε, οι όμορφες εικόνες, είναι ελκυστικές για τα παιδιά, γιατί και τα παιδιά αυτό θέλουν. Χρώματα, φαντασία και χαρά. Αλλά και αγωνία, γιατί το παραμύθι έχει αγωνία μέχρι το τέλος, να δούμε τελικά ο Πάντσον θα φαγωθεί από τους λύκους ή όχι. Εμένα τι μου έκανε εντύπωση και η πρώτη σκέψη μου όταν διάβασα το παραμύθι του Διογέννη ήταν μια πολύ σύγχρονη έννοια, που τελικά η ποντιακή δύναται στο σήμερα να εκφράσει έννοιες της σύγχρονης παιδαγωγικής. Πράγματι, είναι η συμπερίληψη, η έννοια της συμπερίληψης. Γιατί το γουρουνάκι είναι ένα πιο αδύναμο ζώο που έρχεται να αντιμετωπίσει τους λύκους που τον έχουν στο σπίτι, προσπαθεί ο λύκος να τον παχύνει για να τον φάνε, αλλά τελικά τι καταφέρνει το αδύναμο γουρουνάκι? Καταφέρνει να κερδίσει με άλλες δεξιότητες και άλλα χαρίσματα που έχει, με τη φιλοξενία, με τα φαγητά που φτιάχνει, που επιδιορθώνει τα χαλασμένα αυτοκίνητα, που τους κάνει να αισθάνονται όμορφα και τελικά καταφέρει να κερδίσει την οικογένεια των λύκων και να γίνουν φίλοι. Αυτό ακριβώς είναι η συμπερίληψη που συζητάμε και στο σχολείο και στην εκπαίδευση. Υπάρχουν παιδιά που είναι διαφορετικά. Μπορεί να μην έχουν τις δυνατότητες που έχει το σύνολο ίσως των μαθητών μας ή να μην ανήκουν στην τυπική μάθηση, στην τυπική ανάπτυξη. Έχουν όμως τόσες άλλες αναπτυγμένες δεξιότητες. Και ένας τρόπος για να καλλιεργήσουμε στα παιδιά την έννοια της συμπερίληψης και το Ούλεν Ντάμαν που λέει και ο κύριος Κοσμάς συχνά και χρησιμοποιεί και ο Διογέννης στο παραμύθι του είναι αυτό. Να αντιληφθούν ότι ο καθένας διαφορετικός μπορεί να συμβάλλει στο σύνολο. Και είναι πολύ όμορφο αυτό το πράγμα να γίνει μέσα από ένα παραμύθι στην ποντιακή διάλεκτο. Και οι πρόγονοί μας όταν μιλούσαν την ποντιακή διάλεκτο ένιωσαν και έζησαν στιγμές στο σχολείο αποκλεισμού, ίσως ας πούμε να μην τους επέτρεπαν να μιλούν τα ποντιακά στα σχολικά τους χρόνια. Αυτό βέβαια με το καιρό εξαλείφθηκε, υιοθέτησαν την κοινή νεοελληνική, αλλά κατά κάποιο τρόπο θα λέγαμε ότι είναι ένα θέμα που κάπως έχει λίγο εξαλειφθεί πλέον. Αλλά, γιατί τα παιδιά όλα χρησιμοποιούν την κοινή νεοελληνική στο σχολείο. Αλλά παρόλα αυτά, ερχόμαστε ξανά στο σήμερα, θυμούμενοι τον αποκλεισμό εκείνων, βλέπουμε δηλαδή ότι η ποντιακή διάλεκτος μπορεί να εκφράσει σύγχρονες έννοιες συμπεριληπτικής παιδαγωγικής, που είναι πάρα πολύ σημαντικές. Και εγώ θα θέσω και ένα άλλο θέμα. Στην εκπαίδευση προσπαθούμε, με βάση το νομικό πλαίσιο που έχουμε, να είμαστε συμπεριληπτικοί όσο μπορούμε. Στους συλλόγους μας σήμερα είμαστε συμπεριληπτικοί. Δηλαδή, ένα παιδί με διαφορετικές δεξιότητες έχει θέση σήμερα σε έναν πολιτισμικό σύλλογο. Ένα παιδί που δεν μπορεί να χορέψει, που έχει κάποιες κινητικές αναπηρίες, μπορεί να βρει δραστηριότητα μέσα σε έναν σύλλογο που παράγει πολιτισμό στο σήμερα και να έρθει σε επαφή με την ποντιακή παράδοση. Εγώ θέτω προβληματισμό. Υπάρχει αυτό, υπάρχει αυτή η δυνατότητα σήμερα στους συλλόγους ή εξαντλούμαστε στο χορό? Ή ένα παιδί με μαθησιακές δυσκολίες, ένα παιδί στο φάσμα του αυτισμού. Μπορούν αυτά τα παιδιά με διαφορετικές δεξιότητες, όπως είναι το γουρουνάκι ας πούμε, που είναι πιο αδύναμο ή έχει διαφορετικές δεξιότητες από το σύνολο στο οποίο πάει να ενταχθεί, μπορεί σήμερα να βρει μια θέση μέσα στους πολιτισμικούς συλλόγους και να συμμετέχει ισότιμα με όλα τα παιδιά της τυπικής μάθησης? Γιατί λέμε ότι παράγουμε πολιτισμό και θέλουμε να παραμείνουμε ζωντανοί στο σήμερα και να διατηρηθούμε. Φτάνει αυτό? Και θα μου πείτε, ναι, πολλές φορές βλέπουμε σε εκδηλώσεις των συλλόγων, δημόσιες, είτε σε χορούς, είτε σε παρελάσεις,
να συμμετέχουν παιδιά με διαφορετικότητα. Στην καθημερινότητα όμως των συλλόγων, ναι, στην παρέλαση θα συγκινήσουμε πάρα πολύ αν βάλουμε ένα παιδάκι πάνω σε μια αναπηρική καρέκλα να κρατάει ένα λάβαρο. Φυσικά και είναι πάρα πολύ όμορφο και συγκινητικό να τους εντάσσουμε όλους. Αλλά στην καθημερινότητα των συλλόγων αυτό το παιδί μπορεί να βρει μια δραστηριότητα που να ανταποκρίνεται στα δικά του χαρακτηριστικά. Και όχι μόνο, ότι χρειαζόμαστε όλοι. Ο καθένας λοιπόν με τη δική του αξία και τη δική του ικανότητα μπορεί να προσφέρει σε αυτό που λέμε σήμερα ποντιακή ιδέα, που το πήραμε από τους παππούδες μας με πολύ αγάπη και προσπαθούμε να το συνεχίσουμε γιατί κάτι λέει στην καρδιά μας. Όλοι εδώ, και ο Διογέννης είναι ένας οικογενειάρχης, ένας άνθρωπος που από το ειστέρημα του χρόνου του προσφέρει για να τα κάνει όλα αυτά. Λοιπόν, όλοι δεν είμαστε χρήσιμοι. Δεν θα έπρεπε ίσως και οι ποντιακοί σύλλογοι, και αυτό δεν το λέω ασφαλώς χωρίς να θέλω να φωτογραφίσω κανέναν σύλλογο, ούτε το λέω με έννοια επικριτική, το λέω σαν προβληματισμό, ότι δεν είναι και αυτό ένα θέμα. Πώς θα μπορούμε να αξιοποιήσουμε όλα τα παιδιά που θέλουν να δώσουν, όλους τους ενήλικες και όλα τα παιδιά που θέλουν να δώσουν κάτι στον πολιτισμό και να στηρίζουμε και τον τόπο μας. Γιατί καμιά φορά ψάχνουμε να βρούμε το διαφορετικό, το εξειζητημένο, αλλά δίπλα μας είναι κάποιος που μπορεί όντως να βοηθήσει και ανιδιοτελώς. Δεν θα είναι καλό λοιπόν να προβληματιστούμε για όλα αυτά, για τους αποκλεισμούς μέσα στους συλλόγους, για το κατά πόσο τελικά μέσα στον πολιτισμό είμαστε πράγματι συμπεριληπτικοί και μπορούν και παιδιά όχι τυπικής μάθησης και άνθρωποι γενικότερα ενήλικες που έχουν και κάτι άλλο να προσφέρουν να μπουν μέσα στο πολιτισμικό γίγνεσθε και να δώσουν το κάτι παραπάνω. Εγώ έτσι προβληματίστηκα και μου άρεσε πολύ αυτό το παραμύθι γιατί πραγματεύεται τέτοιες έννοιες. Το γουρουνάκι τελικά με άλλες δεξιότητες, με τη φιλοξενία του, το φιλότιμο και τη μαγειρική του, κερδίζει το σύνολο. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι μέσα στο παραμύθι δίνονται στοιχεία του ποντιακού πολιτισμού, αλλά όχι επιτηδευμένα. Δίνονται δηλαδή με έμεσο τρόπο. Τα φαγητά που θα μαγειρέψει ο Πάντσον είναι ποντιακά. Άρα λοιπόν από εκεί λαμβάνουμε αφορμή και μπορούμε να μιλήσουμε στα παιδιά μας για την ποντιακή κουζίνα. Με έναν ωραίο, ευχάριστο τρόπο, χωρίς να τα κουράζουμε με πολλές θεωρίες. Μέσα από την ιστορία μπορούμε να τους πούμε έλα να μαγειρέψουμε ένα φαγητό που κάνει το γουρουνάκι. Και να γίνει με έναν ωραίο και ευχάριστο τρόπο. Επίσης, το ότι στο τέλος όλοι μαζί χαίρονται, κάνουν το μουχαπέτι και χαίρονται πάρα πολύ και χορεύουν όλοι μαζί. Κάτι που και εμείς θυμόμαστε τους παππούδες μας, εμείς προλάβαμε παππούδες πρώτης και δεύτερης γενιάς, κυρίως δεύτερης γενιάς, που είχαν όταν χαίρονταν όλοι μαζί, μαζεύονταν στο τραπέζι, χορεύανε, τραγουδούσαν, ήταν έτσι ενωμένοι ή ας πούμε, εγώ θυμάμαι τους συγγενείς που ήταν αυτό το συγγενόπιστη που λέμε, πολύ ενωμένοι, πολύ αγαπημένοι. Όλα αυτά είναι αξίες του ποντιακού πολιτισμού. Η φιλοξενία, το φιλότιμο, η αποδοχή, είναι πράγματα που πάνε να ξεχαστούν. Δεν πρέπει όμως να ξεχαστούν και πρέπει να βρούμε έναν σύγχρονο τρόπο να τα εντάξουμε σήμερα και να τα φέρουμε κοντά στα παιδιά. Και θα το πω ξανά ότι η ποντιακή διάλεκτος στα παιδιά είναι ό,τι καλύτερο θα γίνει με αυτόν τον τρόπο. Δεν μπορούμε να αναβιώσουμε εκείνες τις παλιές κοινωνίες. Εμάς οι παππούδες μας έφυγαν, δεν μας μιλούσαν, εμάς ποντιακά. Γιατί υπάρχουν πολλοί λόγοι. Αυτό ίσως και κάποιοι πιο εξειδικευμένοι άνθρωποι που ασχολούνται με τη γλωσσολογία μπορεί να μπορούν να το εξηγήσουν καλύτερα. Ωστόσο, υπάρχουν τρόποι σήμερα να παραμείνουμε σύγχρονοι, αλλά ταυτόχρονα με σεβασμό απέναντι σε αυτό που πήραμε, να αναγεννηθούμε μέσα στην παράδοση, να ξαναγεννήσουμε πράγματα, να ξαναδημιουργήσουμε πράγματα, όπως κάνει ο Διογέννης. Ο Διογέννης έχει προσφέρει πάρα πολλά και στη μουσική και στον πολιτισμό της περιοχής μας και το ξαναλέω, το κάνει με αγάπη και μεράκι και πολλές φορές μόνος του. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρούμε τέτοιους ανθρώπους στην περιοχή μας και να τους αξιοποιούμε. Αυτό που λέμε να είμαστε συμπεριληπτικοί. Και κάποιες φορές, όταν ας πούμε ένα παιδί είναι πιο δεκτικό, ο μεγάλος πιο δύσκολα θα δεχτεί ή έχει συγκεκριμένα ακούσματα που εύκολα δεν θα βγει από αυτά. Ένα παιδί όμως μπορεί να διδαχθεί και πολύ σωστά τη διάλεκτο, να έρθει κοντά στη διάλεκτο πολύ σωστά μέσα από τέτοιες προσπάθειες, γιατί τα παιδιά είναι εύπλαστα.
Τα παιδιά πιο εύκολα ακούν το καινούριο, το δέχονται, τους ενθουσιάζει, είναι και στη φύση τους. Τα παιδιά έχουν την περιέργεια στη φύση τους και θέλουν να μάθουν. Είναι πάρα πολύ ωραίο το παραμύθι, σας συνιστώ όλους να το πάρετε και να το δωρήσετε κάποιοι αν δεν έχετε παιδιά ή να το διαβάσετε και οι ίδιοι, γιατί θα σας θυμίσει πράγματα και στοιχεία από τον πολιτισμό που κάποιοι προλάβαμε λίγο να δούμε και να ζήσουμε. Θα μας προβληματίσει τελικά ότι δεν είναι πάντα ο πιο δυνατός αυτός που κερδίζει, αλλά ο πιο φιλότιμος, ο πιο εργατικός. Είναι πάρα πολύ συγκινητικός με το γουρουνάκι, είναι πάρα πολύ εργατικός στο παραμύθι και προσπαθεί συνεχώς να σκέφτεται καινούριους τρόπους για να σωθεί και να μην τον φάνε. Και τελικά όχι απλά δεν τον τρώνε, γίνονται και φίλοι και θα τον περιμένουν στο σπίτι τους συνέχεια, η οικογένεια των λύκων, για να περνάνε όμορφα. Τους κερδίζει δηλαδή μέσα από τη δουλειά του και την εργατικότητά του. Αυτά είναι πολύ θετικά μηνύματα προς τα παιδιά και είναι και στοιχεία και πράγματα που υπάρχουν και στην αντίληψη των ποντίων. Οι πόντιοι ανέκαθεν ήταν εργατικοί, δυναμικοί, αγαπούν τη γλώσσα τους, την καταγωγή τους. Γι' αυτό και σήμερα, μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια, είμαστε εδώ νέοι άνθρωποι που προσπαθούμε να ο Διογέννης και γράφει και τραγουδά στα ποντιακά. Και αυτό είναι προς τιμήν μας, γιατί επειδή εγώ τυχαίνει να μην είμαι και 100% πόντια και να έχω και άλλες ρίζες, έχει τύχει να βρεθώ σε εκδήλωση στο νομό Μαγνησίας ανθρώπων βλάχικης καταγωγής που η νεολαία ήταν πιο λίγη και είχαν την αγωνία οι άνθρωποι εκεί, ενώ ήταν πολύ ενωμένοι και πολύ δραστήριοι. Είχαν την αγωνία ότι είμαστε εμείς μιας ηλικίας, πώς θα το συνεχίσουμε αυτό ενώ έρχονται 2-3 νέα παιδιά, ενώ στον δικό μας χώρο είναι η αλήθεια ότι υπάρχει δυναμισμός στη νεολαία. Ίσως γιατί αυτό που πήραμε από τους παππούδες μας ήταν κάτι έντονο, κάτι που μιλούσε στην καρδιά μας. Νομίζω όποιος έχει μεγαλώσει με πόντι, γιαγιά και παππού, δύσκολα ξεχνάει τις ιστορίες που άκουσε και αυτά που πήρε μέσα στην καρδιά του. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να διαβάσουμε παραμύθια στην ποντιακή διάλεκτο στα παιδιά μας, παραμύθια σε αυτή τη διάλεκτο που είναι πάρα πολύ κοντά στην αρχαία ελληνική, στον Όμηρο, στην ιωνική διάλεκτο, που είναι τόσο εκφραστική, που μπορεί να εκφράσει, όπως είπαμε, και σύγχρονα νοήματα και παραμύθια που βασίζονται και πάνω στην παράδοσή μας. Είναι όμορφο και συγκινητικό το ότι γίνονται προσπάθειες να αποδοθούν και επωνύματα της παγκόσμιας λογοτεχνίας στην ποντιακή διάλεκτο. Ναι, έχουν γίνει τέτοιες προσπάθειες που είναι πολύ αξιέπαινες. Αλλά ας πατήσουμε και λίγο στα καθημάς. Και υπάρχουν και πάρα πολλά λαϊκά παραμύθια και συλλογές που μπορούμε να διαβάσουμε στα παιδιά μας για να τα φέρουμε κοντά στην παράδοση. Και ο ίδιος ο Κωστής Παλαμάς τόνιζε ότι τα συναξάρια και τα παραμύθια μας ενισχύουν την ελληνική ψυχή. Επίσης, είναι πάρα πολύ θετικό να διαβάζουμε στα παιδιά μας παραμύθια, γιατί τα κάνει πιο έξυπνα, διδάσκονται τη γλώσσα καλύτερα με αυτόν τον τρόπο και σίγουρα μας δίνεται μια ευκαιρία να τα απομακρύνουμε και από την οθόνη. Αλλά εγώ θα ξαναπώ και πάλι ότι αυτή η προσπάθεια είναι εξαίρετη για μένα. Ο Διογέννης το κάνει αυτό με αγάπη και ευαισθησία, γιατί είναι και ο ίδιος πατέρας. Και εδώ φαίνεται στο παραμύθι η αγωνία του και τα δικά του τα παιδιά να έρθουν σε επαφή με την ποντιακή διάλεκτο και να συνεχίσουν αυτό που ο ίδιος έλαβε από τους δικούς του ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί μαθαίνουμε για την ποντιακή παράδοση μέσα από ευχάριστες δραστηριότητες και στα παιδιά μένει πολύ περισσότερο από το να κάτσουμε μια μέρα και να τους πούμε «Ξέρετε, η γιαγιά μας έκανε αυτά και αυτά τα ποντιακά φαγητά». Μένει πολύ περισσότερο να τους μιλήσουμε για τον πολιτισμό μέσα από ιστορία, παραμύθι και παιχνίδι. Θα μπορούσε ίσως και να δραματοποιηθεί το παιχνίδι αυτό σε κάποιο παιδικό εργαστήριο, συλλόγων, κύριε Κοσμά, και στο σχολείο. Απλά μιλάω και για τους συλλόγους, γιατί στο σχολείο πάντα δεν θα έχουμε ποντιακό κοινό. Η αλήθεια είναι ότι στα σχολεία σίγουρα μπορούμε να κάνουμε πράγματα και σίγουρα είναι πολύ δεκτικά και τα παιδιά που δεν είναι πόντι, τα παιδιά είναι δεκτικά στο καινούριο. Είναι πιο εύκολο να γίνουν αυτά μέσα στους συλλόγους, γιατί τα παιδιά έρχονται εκεί λίγο πιο, θα έλεγα, πιο συνειδητοποιημένα για το τι πάνε να κάνουν. Έρχονται από επιλογή, επειδή θέλουν να βρίσκονται στο σύλλογο των ποντιακών. Έχουμε ανθρώπους να στηρίξουν το παραμύθι, όπως την κυρία Όργα, έχουμε εδώ τον κύριο Κοσμά. Ο Διογέννης σίγουρα μπορεί πολλά πράγματα να κάνει και με τη μουσική. Ας προβληματιστούμε όλοι τι καλύτερο μπορούμε να δώσουμε στην πόλη μας και στον πολιτισμό μας, με αγάπη και προσφορά. Και πάλι ευχαριστώ πολύ τον Διογέννη για τη σημερινή μου παρουσία. Νομίζω ότι δεν έχω κάτι άλλο να πω.
ποιητής, ο συγγραφέας, ο Διογέννης, θα ήθελα να πω ότι για τη Μαρία, κάθε φορά που την ακούω χαίρομαι και συγκινούμε πραγματικά, γιατί ο λόγος της είναι μεστός λόγος. Δυνατός λόγος, με προβληματισμούς, με ιδέες, με προτάσεις. Έτσι και σήμερα την άκουσα με πολύ πραγματικά. Μαρία, συγχαρητήρια. Χαίρομαι. Που τέτοια νέα παιδιά πραγματικά έτσι τραβάνε μπροστά και ανοίγουν δρόμους. Δρόμους στην παράδοση, στον πολιτισμό, αλλά και στον ανθρωπισμό. Λοιπόν, να είσαι καλά, Μαρία. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Διογέννης να μας πει για το νέο του δημιούργημα. Λοιπόν, ας τον απολαύσουμε. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σεβαστέ πατερά Αλήνικε, κύριε Αντιδήμαρχε, αγαπητοί μου φίλοι που ήρθατε από πολύ μακριά για να με δείτε, θέλω να σας καλημερίσω και να σας καλωσορίσω όλους στην παρουσίαση του 4ου βιβλίου μου. Πριν ξεκινήσω, πριν σας πω αυτά που θέλω να σας πω, δεν θα σας κουράσω πολύ. Θα ήθελα να μην κάνω μία στήρα ομιλία, ένα στήρο μονόλογο και θα ήθελα να κάνουμε διάλογο και θα ήθελα οποιαδήποτε στιγμή θα θέλετε να πείτε κάτι κι εσείς, την άποψή σας, είτε να ρωτήσετε κάτι, να νιώσετε άνετα να με διακόψετε και να κάνουμε συζήτηση. Δεν θέλω να κάνω μονόλογο. Εντάξει, κρατήστε το στο πίσω μέρος του μυαλού σας, το λέω και το εννοώ αυτό. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας να κάνω δηλαδή ένα μικρό διαχωρισμό και να μου πείτε κι εσείς λίγο την άποψή σας σχετικά με την ποντιακή. Είναι γλώσσα ή είναι διάλεκτος? Τι πιστεύετε? Γλώσσα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια αποσαφήνιση λίγο για να ξέρουμε ακριβώς τι είναι αυτά που μιλούσαν οι παππούδες μας και τι είναι αυτά που μιλάνε ενδεχομένως και κάποιοι από εμάς ακόμα. Λοιπόν, η γλώσσα είναι ένα πλήρες και αυτόνομο σύστημα επικοινωνίας με δική της γραμματική, σύνταξη, λεξιλόγιο και συχνά κρατική ή πολιτιστική αυτονομία. Διαθέτει γραπτή μορφή και χρησιμοποιείται στη διοίκηση, στην εκπαίδευση, στη λογοτεχνία. Αυτό είναι η γλώσσα. Εντάξει. Η διάλεκτος είναι ιστορική και γεωγραφική παραλλαγή μιας γλώσσας. Έχει ιδιαιτερότητες, αλλά παραμένει αμοιβαία κατανοητή με τη μητρική γλώσσα, διατηρώντας κοινή γραμματική και κοινή καταγωγή. Και μια μικρότερη μονάδα είναι το ιδίωμα. Μια επιμέρους παραλλαγή μέσα σε μια διάλεκτο. Π.χ. λέμε το ιδίωμα της Τραπεζούντας, της Χαλδίας. Επίσης λέμε στην ελληνική το ιδίωμα το κρητικό ή το θρακιώτικο. Εντάξει. Οπότε, η ποντιακή λοιπόν, για να σας λύσω την απορία, είναι διάλεκτος και όχι γλώσσα. Η γλώσσα είναι η ελληνική, η μαμά. Η ποντιακή είναι διάλεκτος, γιατί έχουμε αμοιβαία κατανόηση, ένας φυσικός ομιλητής ελληνικών δηλαδή, με λίγη εξοικείωση μπορεί να καταλάβει την ποντιακή. Δεν θα ήταν δυνατό αυτό αν επρόκειτο για διαφορετική γλώσσα. Έτσι. Έχει κοινό λεξιλόγιο και ετυμολογία. Οι ποντιακές λέξεις έχουν ελληνική ρίζα σε ποσοστό που ξεπερνά το 85 και 90%. Τα δάνεια που έχουμε από ξένες γλώσσες, γιατί μέσα στα ποντιακά έχουμε από πολλές γλώσσες δάνεια, είναι ιστορικές προσθήκες και δεν είναι δομικά στοιχεία. Στα ποντιακά ήταν τόσο δυνατή η πεποίθηση και το πάθος των Ελλήνων να διατηρήσουν την διάλεκτο αυτή και τη σύνδεσή τους με την Ελλάδα σε τόσο απομακρυσμένη περιοχή σε σχέση με την Ελλάδα, που παίρνανε ένα ρήμα, ας πούμε, το οποίο ήταν τουρκικό, ήταν αρμένικο, ήταν λατινικό, οτιδήποτε, και το ποντιοποιούσανε, το εξελληνίζανε. Δηλαδή, παίρναμε ένα ρήμα, ας πούμε, το Ινανμάκ, φερειπί το τουρκικό, και το κάναμε Ινανεύο. Βάζαμε την κατάληξη στην ελληνική. Έτσι, ποντιοποιούσανε δηλαδή μια ξένη γλώσσα και την ελληνοποιούσανε ταυτόχρονα. Έτσι. Η απουσία, στην διάλεκτο επίσης, έχουμε απουσία επίσημης αυτοτέλειας. Δηλαδή, η ποντιακή δεν υπήρξε ποτέ η γλώσσα ενός ανεξάρτητου κράτους. Εντάξει. Ή μιας διοίκησης. Ήταν η προφορική γλώσσα των ελληνικών κοινοτήτων του Πόντου. Ενώ στα σχολεία και στα εκκλησιαστικά κείμενα χρησιμοποιούνταν τότε η ελληνική της εποχής. Δεν γράφαμε δηλαδή ποντιακά. Μεταφερόταν από στόμα σε στόμα με τον προφορικό λόγο και από γενιά σε γενιά, αλλά η συγγραφή και στα επίσημα έγγραφα, οι καταγραφές, τα εκκλησιαστικά κείμενα κτλ. Γινόντουσαν όλα στην ελληνική της εποχής τότε. Αυτό όμως, και εδώ θέλω να σταθώ,
δεν μειώνει την αξία της ποντιακής. Δηλαδή, δεν θα τη μειώσουμε την ποντιακή αν πούμε ότι είναι διάλεκτος και δεν είναι γλώσσα. Γιατί πολλοί θεωρούν ότι, παιδιά, όχι, είναι γλώσσα η ποντιακή, γιατί τη διάλεκτο τη βλέπουν σαν κάτι μικρότερο, έτσι, σαν κάτι ποδέστερο, ότι θα τη μειώσουμε. Η ποντιακή διάλεκτος είναι θησαυρός της ελληνικής γλώσσας. Φυλάει μέσα τις αρχαϊκές μορφές, φωνητικούς τύπους, γραμματικούς μηχανισμούς που χάθηκαν στην υπόλοιπη Ελλάδα. Είναι ένα ζωντανό μουσείο η ποντιακή διάλεκτος της αρχαίας ελληνικής. Όχι ξεχωριστή γλώσσα, αλλά ένα ζωντανό απολίθωμα του ίδιου του κορμού. Η διάλεκτος δεν είναι λιγότερη γλώσσα. Αυτό σας το είπα και πριν. Η ποντιακή με την ποίησή της στη μουσική, τη λεξιλογική της αντοχή, δεν χρειάζεται νέους τίτλους για να αξίζει σεβασμό. Είναι ήδη η πιο αρχαία ποιητική ψυχή της ελληνικής. Από μόνη της. Η σωστή κατανόηση της διάκρισης, και εδώ θέλω να σταθούμε, η σωστή κατανόηση της διάκρισης δεν μειώνει τη λαγιά μας. Την προστατεύει από κάποιους κακοπροαίρετους, την προστατεύει από εμπαθείς, αλλά και από εθνικά επικίνδυνες παρανοήσεις τύπου τα ποντιακά είναι μισά τουρκικά. Εγώ το έχω ακούσει από πολλούς στην περιοχή εδώ να το λένε. Δυστυχώς. Δεν έχω ακούσει, εντάξει, έχετε κι εσείς έναν εκεί στην Άψαλο που γράφει στα τουρκικά, μου είπε ένας πρόσφατα. Ναι, μου το είπε πρόσφατα ένας φίλος, το άκουσα από έναν φίλο. Αν αποκόψουμε λοιπόν την ποντιακή από το ελληνικό δέντρο, δεν την ανεβάζουμε, την ξεριζώνουμε στην ουσία. Εντάξει. Αυτά τα λίγα λόγια απλώς για το διαχωρισμό, για να ξέρουμε κάποια πράγματα. Τώρα να πάμε λίγο και στην ποντιακή στο σήμερα. Γιατί στο σήμερα ζούμε καλά, δεν μπορεί να ζει ένας λαός μόνο με αναμνήσεις και με τα κατορθώματα του παρελθόντος όπως έχουμε φτάσει σαν νεοέλληνες. Γιατί σαν νεοέλληνες έχουμε φτάσει λίγο να κοκορευόμαστε μόνο για την αρχαία Ελλάδα. Σήμερα τι κάνουμε? Τώρα, τι γίνεται? Ο ρόλος του βιώματος στη μετάδοση και στη μεταλαμπάδευση της διαλέκτου ήταν τεράστιος. Εμείς που προλάβαμε, πόσο μάλλον μεγαλύτεροι από εμάς, οι οποίοι μεγαλώσανε με γονείς που μιλούσαν ποντιακά μέρα νύχτα, είχαν αυτό το βίωμα, αυτή τη μοναδική τη σπίθα, τη σπιρτάδα, που ανα πάσα στιγμή αυτό που λέγαμε, δεν καταλάβαινες μια λέξη, ψάχναμε μαζί και δεν βρίσκαμε μια λέξη στα ποντιακά και θα πήγαινα στην γιαγιά ή στην άφρο και θα τους ρωτούσαμε και τους έβγαινε αβίαστα. Μα αυτή ήταν η μητρική τους. Έτσι μιλούσαν κάθε μέρα. Ήταν το βασικό μέσο επικοινωνίας στο καθημερινό. Τώρα εμείς, αν κάποια λέξη δεν την ξέρουμε, γιατί κανείς δεν είναι παντογνώστης, καθόμαστε και ψαχνόμαστε, θα ρωτήσουμε ανθρώπους που ξέρουν καλύτερα από εμάς, θα ψάξουμε στα βιβλία, στα λεξικά και οπουδήποτε. Άρα, πόσο δύσκολο είναι να μάθει κανείς ποντιακά και να επιβιώσει διάλεκτος χωρίς να έχει φυσικούς ομιλητές? Νομίζω είναι εξαιρετικά δύσκολο. Θα πρέπει να συμβάλλει ο καθένας από το δικό του μετερίζει και στον βαθμό που μπορεί, έτσι ώστε να διατηρηθεί. Και πόσοι είναι σήμερα οι πραγματικοί ομιλητές της ποντιακής? Εδώ μέσα έχουμε ομιλητές της ποντιακής που να πούνε, εγώ ξέρω με σιγουριά ότι μιλάω ποντιακά καλά. Πόσοι είναι αυτοί? Αν βάλετε κάτω και ρωτήσετε, παιδιά, πόσες λέξεις ξέρουν αυτοί που δηλώνουν ότι ξέρουν ποντιακά, στην πλειοψηφία τους δεν θα ξεπερνά τις 150 με 200 λέξεις. Αυτοί που σήμερα δηλώνουν ότι εγώ ξέρω ποντιακά. Κάποιοι μάλιστα δηλώνουν και άπτεστη γνώση της Γιορδάμ. Κάποιοι λένε, εμείς ξέρουμε και άπτεστα ποντιακά. Ναι. Εμείς τρεπόμαστε να το πούμε αυτό το πράγμα, ποτέ δεν θα το ξεστομίσουμε, και όμως κάποιοι που μπορεί να ξέρουν, ας πούμε, 200 λέξεις θα πούνε εγώ είμαι άριστος, τα ποντιακά τα μιλάω άπτεστα. Είναι εξαιρετικά δύσκολο αυτή τη στιγμή κάποιος να πει ότι εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά ποντιακά, γιατί κάποιος που θα το πει πρέπει να κατανοεί και τον όγκο της διαλέκτου πίσω του. Και θέλω να περάσω στο φαινόμενο της αυτόματης άρνησης, έτσι το έχω ονομάσει στο βιβλίο μου στο προηγούμενο, στο Ατίμετον. Το φαινόμενο αυτό το ονόμασα έτσι γιατί όταν συζητάνε, έβλεπα εγώ παππούδες ας πούμε να συζητάνε μεταξύ τους, ήρθαν από μια συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή του Πόντου. Μεταξύ τους συζητούσαν, ξέρανε το τοπικό τους ιδίωμα, μόλις τους έλεγες μια λέξη εσύ από διαφορετική περιοχή, ατάκι είναι ποντιακά. Ατατούρκικα είναι. Αυτή η αυτόματη άρνηση χωρίς να σκεφτώ τίποτα, έρχεται λίγο και από το κατακεφαλισμό που έχουμε σαν Πόντι, σαν ράτσα, έτσι είμαστε λίγο κατακέφαλοι. Λέμε ότι τα ξέρουμε όλα. Κανείς δεν γεννήθηκε να τα ξέρει όλα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, κανείς δεν τα ξέρει όλα. Πρέπει να μάθουμε και από τον διπλανό μας κάποια πράγματα. Αλλά θα ήθελα λίγο να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Τι πιστεύετε ότι φταίει και χάνει την ποντιακή διάλεκτος?
τι πιστεύετε ότι φταίει? Ας μου πει κάποιος τη δική του πεποίθηση, ότι τι είναι αυτό που φταίει και χάνεται η ποντιακή διάλεκτος. Βασικά δεν υπάρχει γραφή. Η έλλειψη γραφής, οπότε. Γραπτού λόγου. Ναι. Αν δεν υπάρχει γραφή, δεν βλέπει το παιδί, δεν βλέπει ο μεγάλος, δεν βλέπει τα χέρια να το πάρει κάπου, δεν μπορεί να βοηθήσει και στους νεότερους να αρχίσουν να μαθαίνουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες, Βασίλη, γιατί και εγώ θεωρώ ότι η προσπάθειά μου όλη γύρω από τα γραπτά και από τα τραγούδια στο στίχο αλλά και από τα βιβλία, θέλω να συμβάλλω πολύ σε αυτό. Δηλαδή να αφήσουμε κάτι, μια παρακαταθήκη πίσω μας που να μπορεί ο άλλος να διαβάσει και να μάθει και από αυτά. Όπως και τα τραγούδια. Και τα τραγούδια. Έχουμε μάθει να μιλάμε, να λέμε τραγούδια. Αυτά τα τραγούδια που τα ξέρουμε όλοι. Στα τραγούδια μέσα μπορεί να μάθουν και λάθος λέξεις. Ναι. Όταν κάποιος ακούει λάθος τη λέξη, θα την μεταφέρει λάθος μετά. Σαφέστατα. Πολύ μεγάλο θέμα αφού αυτό που ανοίγεις, και μιας και η πρώτη και δεύτερη γενιά δεν υπάρχει πλέον, δηλαδή έχουν αποδημήσει εις Κύριον όλοι, οι κύριοι, ίσως οι κύριοι κοινωνοί σίγουρα, αλλά και οι μεταλαμπαδευτές, να το πω έτσι, της παράδοσης στο σύνολό της, αλλά κυρίως της ποντιακής διαλέκτου, ποιοι είναι αυτή τη στιγμή? Οι σύλλογοι και οι τραγουδιστές. Στην ουσία δηλαδή κάποιος που θα μάθει ποντιακά μέσα από τα τραγούδια, ή αν πάει σε ένα σύλλογο που θα έχει τμήμα ποντιακής διαλέκτου για να κάτσει να μάθει από κάποιον που γνωρίζει καλύτερα. Έτσι. Δεν θα έπρεπε όμως να βρούμε τρόπους διάσωσης της παράδοσης κι άλλους. Ας πούμε, τα τμήματα εκμάθησης διαλέκτου είναι καλά και μακάρι να γίνονται και να αυξάνονται όσο περνάει ο καιρός. Αλλά ένας τρόπος, ας πούμε, θα ήταν και η εκμάθηση μέσω τραγουδιών, θα ήταν το θέατρο. Ένας ακόμα τρόπος είναι το παραμύθι, καλή ώρα. Πόσο μπορεί να συμβάλλει κι αυτό. Οι επικλήσεις από τους υπεύθυνους στην ενότητα, ακόμα και στα ανώτατα ποντιακά όργανα, ομοσπονδίες, συλλόγους κτλ. Όταν γίνονται επικλήσεις στην ενότητα, χωρίς να μένουν εκτός όμως οι προσωπικές ιδεολειψίες, οι προκαταλήψεις, οι ίντριγκες, το εμπάργκο συγκεκριμένων ανθρώπων που δεν είναι της αρεσκίας μας κτλ., δεν θα παράξουν τίποτα. Όταν μπαίνεις μέσα σε ένα σύλλογο, σε μια ομοσπονδία, σε οτιδήποτε, θα πρέπει να αφήνεις εκτός τις προσωπικές σου ιδεολειψίες, θα πρέπει να αφήνεις εκτός τις προσωπικές σου συμπάθειες ή αντιπάθειες και να προσπαθείς να παράξεις έργο για το συγκεκριμένο οργανισμό στον οποίο ηγείσαι ή συμμετέχεις τουλάχιστον. Αλλιώς δεν θα γίνει τίποτα. Το παραμύθι είναι ένας τρόπος διάσωσης κι αυτός, γιατί μέσα στο παραμύθι θα χρησιμοποιήσουμε και διαφορετικές λέξεις, θα χρησιμοποιήσουμε και διαφορετικές εκφράσεις, θα πούμε διάφορα ονόματα ζώων, θα χρησιμοποιήσουμε διάφορα επίθετα κτλ. Τα οποία ο καθημερινός ομιλητής δεν θα μπορεί να τα ακούσει εύκολα. Έτσι, είναι πράγματα τα οποία και μέσα από τα τραγούδια, όπως πολύ σωστά είπες, ότι στα τραγούδια, στα περισσότερα τραγούδια πλέον, μιας και θέλουμε εύπεπτο στίχο για να γίνει επιτυχία και να γίνει σουξέ, τρομάρα μας, θέλουμε και σουξέ στα ποντιακά, εντάξει. Μιας και θέλουμε να γίνει ένα τραγούδι σουξέ, εμείς που γράφουμε τραγούδια, οι περισσότεροι μάλλον από εμάς, εγώ δεν το υιοθέτησα ποτέ αυτό, ούτε πρόκειται να το υιοθετήσω, δηλαδή δεν γράφω για να γίνει κάτι επιτυχία. Γράφω με γνώμονα πάντα να μείνει κάτι πίσω και να βγάλει ο άλλος ένα νόημα που θα διαβάσει το τραγούδι. Δεν γράφω για να μείνει το τραγούδι να είναι τόσο εύπεπτο και εύκολο που θα μείνει στα αυτιά του ακροατή και θα το θυμάται και θα γίνει σουξέ. Γιατί το σουξέ, γράφω εγώ σουξέ, γράφει ο Κοσμάς σουξέ, γράφει και η Μαρία σουξέ, γράφει και η Σοφία ένα σουξέ και χρησιμοποιούμε όλοι τα ίδια λόγια. Η συγγραφή των νεότερων ποντιακών τραγουδιών περιφέρεται και ηρυκλώσκεται, να το πω έτσι, γύρω από την αγάπη και τον έρωτα. Και από 200 λέξεις που είπες προηγουμένως. Ναι. Μα όταν μιλάς για μια θεματολογία συνεχώς, αγάπη έρωτας, είναι δεδομένο ότι θα χρησιμοποιήσεις τις ίδιες λέξεις. Τα ποντιακά τραγούδια που παραλάβαμε εμείς από τον πόντο, από την πρώτη γενιά, άμα τα ψάξετε θα δείτε για πόσες διαφορετικές θεματικές ενότητες μιλούσαν. Μιλούσαν για τον ξεριζωμό, για τους μόχθους της καθημερινότητας, για χίλια πράγματα. Πολλές για την οικογένεια, σατυρικά τραγούδια, το ένα το άλλο. Όλα αυτά πλέον στις μέρες μας
είναι μια σταγόνα στον ωκεανό. Μιλάμε τώρα από τα 1000 τραγούδια που μπορεί να γραφτούν, που όσο πάνε και γράφονται και λιγότερα, αλλά από τα 1000 τραγούδια που θα γραφτούν, ένα θα είναι διαφορετικής θεματολογίας. 2. Αυτά. Αυτό συμβάλλει στην. Το έχω γράψει και στο βιβλίο, στο Ατίμετρο, τα έχω γράψει αυτά τα πράγματα και έχω πει τις απόψεις μου εκεί, γι' αυτό και έγινα και κακός. Γι' αυτό και θα συνεχίσω να γίνομαι κακός. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω, να πω και λίγα λόγια για το παραμύθι, αυτό καθεαυτό. Πάντα σε όλες μου τις δουλειές και σε όλες μου τις προσπάθειες θέλω να κάνω κάτι το οποίο να έχει μια δόση πρωτοπορίας μέσα και να είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Στο παραμύθι αυτό, τι είναι αυτό που δεν έχει ξαναγίνει? Παραμύθια έχει γράψει και ο Κοσμάς, έχουν γράψει και άλλοι αξιόλογοι συγγραφείς. Αυτό που είναι το διαφορετικό μέσα στο συγκεκριμένο παραμύθι είναι ότι, όσο περίεργο κι αν σας φαίνεται, όλο το παραμύθι έχει φτιαχτεί με τεχνητή νοημοσύνη. Τα σκίτσα του παραμυθιού όλα είναι φτιαγμένα με τεχνητή νοημοσύνη. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο σε ποδιακό παραμύθι. Είναι η συμπερίληψη της τεχνολογίας στο βωμό της παράδοσης και της συντήρησης του πολιτισμού μας. Η επιλογή των σκίτσων και των γραφικών, ακόμα και των χαρακτήρων, ώστε να είναι κατάλληλα για την ψυχολογία των παιδιών, μιας και παιδιά, το να γράψεις παραμύθι, εγώ συζητώντας με τον κύριο Κοσμά, όταν έγραφε ακόμα το Θόδωρο το 2015, 10 χρόνια περάσαν από τότε και το συζητούσαμε και μου έλεγε δύσκολο πράγμα, δυσκολεύομαι κτλ. Και εγώ γράφοντας, ας πούμε, ποιητικές συλλογές ή τραγούδια ή οτιδήποτε, το σκεφτόμουν και έλεγα πόσο δύσκολο μπορεί να το παραμύθι, τι δυσκολίες. Αλλά πάντα κρατούσα στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι αν δεν το κάνεις αυτό το πράγμα, άμα δεν το δοκιμάσεις, δεν μπορεί να ξέρεις σίγουρα. Τελικά είναι πολύ δύσκολο. Και κατάλαβα τις δυσκολίες γράφοντας το παραμύθι, γιατί η ψυχολογία των παιδιών πρέπει να το αποδεχτεί αυτό το πράγμα. Και πιστέψτε με, οι πιο αυστηροί κριτές είναι τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά θα σου μιλήσουν ειλικρινά. Δεν θα σου χαϊδέψουν τα αυτιά. Τα παιδιά θα είναι εκεί και σου. Εγώ βλέπω τα δικά μου παιδιά που τα είχα συνεταίρους στο γράψιμο. Πάνω που μου λένε, μπαμπά, αυτό δεν είναι ωραίο. Στα ίσα, ευθέως. Δεν φοβάται το παιδί, ούτε σκέφτεται να το στρογγυλέψει τις γωνίες του. Αυτό δεν μ' αρέσει. Είναι άσχημο το γουρουνάκι εδώ. Εδώ παρατηρούν πράγματα τα παιδιά τα οποία εμείς δεν μπορούμε να τα δούμε. Τρομερά άλλη αντίληψη. Τα παιδιά καταρχάς κοιτάνε τις εικόνες πολύ, που εμείς θα δώσουμε βάση πιο πολύ στο κείμενο σαν αναγνώστες και όχι τόσο στην εικόνα. Τα παιδιά πρώτα θα δουν την εικόνα και μετά θα διαβάσουν το κείμενο, αν μπορούν να το διαβάσουν το κείμενο. Και στις εικόνες μέσα μου έλεγαν τα δικά μου τα παιδιά πόσο σημαντική βοήθεια ήταν που μου λέγανε μπαμπά, εδώ το γουρουνάκι έχει άλλο χρώμα μάτια σε σχέση με την άλλη εικόνα. Μπαμπά, εδώ δεν φοράει τα ίδια ρούχα. Τέτοια πράγματα τα οποία εγώ δεν τα είχα παρατηρήσει. Όσον αφορά την πλοκή του παραμυθιού, εκεί στάθηκα αρκετά γιατί ήθελα να περάσει μηνύματα, όπως πολύ σωστά είπε η Μαρία, μιας και είναι ο τομέας της, ως εκπαιδευτικός και η Μαρία βλέπει πολύ πιο μπροστά σε σχέση με μένα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αλλά εγώ προσπαθούσα να περάσω μηνύματα στα παιδιά, τα οποία δεν μπορείς να πεις στα παιδιά πάρτε αυτό είναι μπουκάλι, λέγεται φιάλι, γιατί είναι διάφανη και παίρνει μέσα υγρό. Πρέπει να τους δώσεις να το καταλάβουν και να το αποδεχθούν έμεσα. Να τους δώσεις κάτι που θα δουν μπροστά, αλλά τη σκέψη να την κάνουν μόνα τους, την κριτική σκέψη, να τη δουλέψουν μόνα τους τα παιδιά και να μπορέσουν να αυξήσουν τις δυνατότητές τους πάνω στην κριτική σκέψη, αλλά και στη συναισθηματική νοημοσύνη, όσον αφορά τη συμπερίληψη κάποιων ατόμων, όσον αφορά κάποιων ζώων, όσον αφορά κάποιων χαρακτήρων. Γιατί τα παιδιά συναναστρέφονται μέσα στο σχολικό τους περιβάλλον, αλλά και στις εξωτερικές τους δραστηριότητες, με πάρα πολλά πράγματα τέτοια και με πάρα πολλά παιδιά, και όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να μπορέσουν σιγά σιγά να τα κατανοήσουν και να αποδεχθούν ανθρώπους με διαφορετικές δυνατότητες. Η έμφαση επίσης που ήθελα να δώσω πολύ, όσοι έχετε πάρει στα χέρια στο παραμύθι, το κρατάτε, αν δείτε στο πιστόφυλλο έχει ένα QR code που υπάρχει μια ακουστική έκδοση του παραμυθιού. Έδωσα πολύ βάση σε αυτό και ως μουσικός βέβαια, έδωσα πολύ βάση σε αυτό στην ακουστική του έκδοση. Θα μπορείτε να το σκανάρετε και να το ακούσετε με το κινητό ή το τάμπλετ σας και το παίξαμε κανονικά. Δηλαδή δεν έγινε απλώς μια αφήγηση του παραμυθιού, έγινε κανονική δραματοποίηση του παραμυθιού.
Δηλαδή θα τα ακούσετε σαν να το παίζουν, σαν να το βλέπατε στο θέατρο. Παίζουμε τους ρόλους κανονικά. Και γιατί το θεωρούσα πολύ σημαντικό αυτό? Το θεωρούσα γιατί κάποιος ο οποίος δεν είναι πολύ εξοικειωμένος με την ποντιακή διάλεκτο και δυσκολεύεται να το διαβάσει. Εγώ έβλεπα και από τις θείες μου που μεγάλωσαν με ποντιακά και μου έλεγε η θεία μου χθες χαρακτηριστικά, μου έλεγε: εγώ δυσκολεύομαι να το διαβάσω. Πώς θα το προφέρω καλά αυτό κτλ. Ενώ σαν άκουσμα στα αυτιά είναι πολύ οικείο. Πολύ πιο εύπεπτο, ναι. Γιατί θα το ακούσει ο άλλος και ταυτόχρονα αν το διαβάζει. Εγώ αυτό το έκανα και στο προηγούμενο μου βιβλίο, το έκανα και στην αγγλική έκδοση και οφείλω να σας πω ότι στην Αυστραλία φέτος, στη φετινή περιοδία που το παρουσιάσαμε, ήμουν καλεσμένος στο Πανεπιστήμιο εκεί στο Σίδνεϊ και σε συλλόγους και ελληνικούς φορείς, ήταν από τα χαρακτηριστικά στοιχεία του βιβλίου που αγκάλιασαν περισσότερο οι ομογενείς. Δηλαδή τους φάνηκε εξαιρετική ιδέα, εξαιρετικά πρωτότυπο το να μπορεί ο άλλος να ακούει το τραγούδι και να το διαβάζει ταυτόχρονα. Να το βγάζει το κινητό του, να το σκανάρει το κάθε τραγούδι και να το διαβάζει. Μου λέει έτσι μπορώ να μάθω. Έτσι το κρατάω το βιβλίο σαν Ευαγγέλιο, μου έλεγε ο άλλος, γιατί είναι για μένα τρομερή βοήθεια στο πώς να μάθω τα ποντιακά. Επίσης, αυτό πάνω σε αυτό που σας είπα για την απαξίωση της διαλέκτου στο σήμερα, θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις, μια ερώτηση βασικά, θα μου πείτε και θα βγάλετε τα συμπεράσματα μόνοι σας. Θα ήθελα να μου πείτε ποιος είναι ο αγαπημένος σας καλλιτέχνης στα ποντιακά. Ποιος είναι? Ας μου πει ο καθένας το δικό του. Πείτε μου ένα. Όποιον θέλετε εσείς. Τσαχουρίδης, ο Μαθαίος. Ο Τσαχουρίδης. Ο Τσαχουρίδης. Κακά γούστα έχετε. Κάποιος άλλος πείτε μου έναν καλλιτέχνη, κάποιον που ακούτε πολύ. Έναν οποιονδήποτε καλλιτέχνη στα ποντιακά. Γιατί σας ρωτάω, δεν άκουσα. Ούτε Διογέννη δεν ακούω. Ο Μπουταχίδης. Ωραία. Ούτε Διογέννη δεν ακούω. Παρχαρίδης. Ωραία. Ποιος είπε? Ποιος το είπε? Ωραία. Πες μου 5 τραγούδια του Παρχαρίδη. Πες μου 5 τραγούδια του Μπουταχίδη. Εγώ θα έλεγα τον Γιώργο τον Βουλατσακλή. Πείτε μου 5 τραγούδια τους. Πες μου 5 τραγούδια του Τσαχουρίδη. Το έχω ένα μυστικό, το και των νεαγνών, Ναι. με τον Νικολαίδη, τι άλλο, άλλα δεν μου έρχονται. Αυτά τα δύο. Γιατί σας ρωτάω, γιατί σας το είπα αυτό και σας έφερα αυτό το δίλημμα. Τα 5 τραγούδια λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ποντιακά, αλλά δεν πάμε να ακούσουμε στίχο. Δεν πάμε να ακούσουμε τα τραγούδια του καλλιτέχνη. Πάμε να ακούσουμε το τζέρτζελο, την ωραία μουσική, πάμε για το χορό, πάμε για τη διασκέδαση ή πάμε γιατί έχει ωραία φωνή ο καλλιτέχνης. Έτσι, είναι θεμιτό κι αυτό. Έχει καλή φωνή, παίζει ωραία λύρα κτλ. Και πάμε να τον ακούσουμε να λέει τραγούδια γενικά. Αυτό τι σημαίνει? Κανείς δεν δίνει βάση στην ουσία στο στίχο, που είναι ένα από τα βασικότερα κομμάτια για να διασωθεί και διάλεκτος. Έτσι δεν είναι? Κανείς δεν δίνει βάση στο στίχο στην ουσία. Δίνουμε ωραία βάση στη διασκέδαση και στη μουσική κυρίως. Αυτό θα έπρεπε λίγο να μας προβληματίσει και σαν καλλιτέχνες εμάς, αλλά θα έπρεπε να μας προβληματίσει κυρίως σαν ακροατές όταν πάμε να ακούσουμε κάποιον, αλλά και σαν παράγοντες πολιτιστικών συλλόγων που κλείνουμε καλλιτέχνες. Έτσι. Θα έπρεπε να μας προβληματίσει λίγο, γιατί με ποια κριτήρια κλείνει ένας πρόεδρος συλλόγου έναν καλλιτέχνη? Είναι τα εύκολα ακούσματα. Ναι, εγώ βάζω κάποια ρητορικά ερωτήματα, καλό θα ήταν να μπούμε σε σκέψεις όλοι. Με ποια κριτήρια γίνεται αυτό? Δεν θα έπρεπε να γίνεται με τα κριτήρια το πόσο καλά ξέρει ο άλλος ποντιακά, πόσο καλά προφέρει τα ποντιακά, πόσο και διάφορα άλλα. Η απαξίωση. Πόσο εμπορικός είναι, ναι. Η απαξίωση λοιπόν του στίχου και η επικέντρωση στη διασκέδαση και στη διασκεδαστική μουσική και το χορό είναι, και αυτό γίνεται λόγω έλλειψης καλής γνώσης και από τα διοικητικά, όχι μόνο από τον κόσμο. Ο κόσμος άντε έχει και την ευχέρεια, να το πω έτσι, δεν είναι υπεύθυνος για αυτό που θα πάει να ακούσει.
Δεν είναι υπεύθυνο να κλείσει κάποιον καλλιτέχνη, είναι υπεύθυνο για να πάει να διασκεδάσει. Πάει να διασκεδάσει. Άμα παίζει ο Διογέννης, άμα παίζει ο Κοσμάς, άμα παίζει ο Γιώργος, ο ΑΒ, θα πάει να διασκεδάσει. Θα έπρεπε δηλαδή οι υπεύθυνοι να είναι πιο υπεύθυνοι, κατ' εμέ. Η παραδοξότητα σε αυτό είναι το ότι μιας και το τραγούδι το χρησιμοποιούμε σαν κύριο μέσο για να διασωθεί αυτή τη στιγμή η διάλεκτος, ταυτόχρονα την καταστρέφουμε μέσα από το τραγούδι πολλές φορές. Είναι λίγο παράδοξο. Υπάρχουν, πάμε να διασκεδάσουμε και υπάρχουν τέτοιες παρεκτροπές. Συγχωρέστε με σας παρακαλώ και θα ήθελα από τους μεγαλύτερους την άποψή σας, από τους μεγαλύτερους σε ηλικία να μας πείτε αν ποτέ ήταν παράδοση στα ποντιακά το μεθύσι. Αν το να κάθομαι κάτω μπροστά στον καλλιτέχνη είναι παράδοση, θα γίνω πάλι κακός, πάλι θα τα ακούω στο ίντερνετ, πάλι θα μου γράφουν σχόλια, πάλι θα με κατηγορώ Διογέννης, είναι παρεξηγησιάρης, θα λένε. Ναι. Δεν πειράζει, ας τα πω εγώ, μπας και προσπαθήσω να προσπαθώ πάντα να κάνω κάτι καλό για την παράδοση και ας τα λένε. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι παράδοση αυτό. Οι χαρτοπετσέτες είναι παράδοση. Τα τεράστια τα stage και η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ είναι το να βγάζω τα ρούχα μου μπροστά στον καλλιτέχνη. Να πάρει ο καθένας από ένα μπουκάλι και να κάθεται μπροστά και να τραγουδάει μπροστά στον καλλιτέχνη χωρίς ρούχα. Δεν ξέρω, εγώ θεωρώ ότι οι πόντιοι ήταν κυμπάριδες και συνεχίζουν να είναι. Θεωρώ ότι είχαν μέτρο στο αλκοόλ. Θεωρώ ότι είχαν κάποιες αρχές στο να μην με δει ο άλλος και γίνω ρεζίλ και να πιω, θα πιω και θα είμαι κύριος. Δεν θα γίνω ρεντίκολο. Εντάξει. Δεν ξέρω. Τροφή για σκέψη, για προβληματισμό από έναν άθλιο, από έναν κακό, από έναν παρεξηγησιάρη. Μας ενδιαφέρει κάτι για να κλείσω με αυτό. Μας ενδιαφέρει και εμένα και εσάς προσωπικά η διάσωση της ποντιακής διαλέκτου εν συνόλο ή μας ενδιαφέρει η διάσωση τοπικών ιδιωμάτων. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει, αν σας έλεγε κάποιος θέλετε να μιλάτε, να χορεύετε και να τραγουδάτε όπως ο παππούς σας ή θέλετε να τραγουδάτε, να μιλάτε και να χορεύετε ποντιακά. Τι θα απαντούσατε? Όχι από το κάλσα, από το ποντιακά. Ναι. Όχι, οπότε ο πατέρας και ο παππούς σου μιλούσανε συγκεκριμένο ιδίωμα. Ναι, μιλούσανε συγκεκριμένο ιδίωμα. Δεν θα πρέπει αυτό το ιδίωμα να το διασώσουμε. Άρα εγώ που τραγουδάω, εγώ που μιλάω ποντιακά και τραγουδάω ποντιακά, θα πρέπει να μιλάω και να τραγουδάω και να χορεύω έτσι όπως χόρευε η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου δεν έλεγε ορμάνια, έλεγε ορμάνε. Δεν έλεγε ποράνια, έλεγε ποράνε. Δεν έλεγε χωσέτια, έλεγε χωσέτε. Δεν έλεγε ακίλ, έλεγε αχούλ. Τώρα όλοι τραγουδάμε σε ένα ιδίωμα. Σαρτάτε με παντόφλες φορούν. Τραγουδάμε σε... Η γιαγιά χόρευε με παντόφλες γιατί έτσι προέκυψε και ο χορός της Μαρίας. Μπράβο, μπράβο, ναι, θα συμφωνήσω. Τώρα τραγουδάμε σε ένα ιδίωμα. Γιατί πάλι οι πρόεδροι και οι αντιπρόεδροι κλείνουν ένα ιδίωμα. Μας ενδιαφέρει αυτό το τζέρτζελο αυτό που είπα. Αυτό το τζέρτζελο το... όλοι μιλάμε ματσουκέτικα τώρα. Όλοι χορεύουμε ματσουκέτικα. Άρχισα βλέπω ότι και στα πανηγύρια πλέον αρχίζουμε και το διπλό το τικ το καταργούμε και βάζουμε μονό τικ. Λες και εδώ, ρε παιδιά, έχουμε προέδρους συλλόγων εδώ μέσα που στην περιοχή μας έχουμε 1, 2, 3 προέδρους, βλέπω, δεν ξέρω αν υπάρχει κι άλλος. Έχουμε προέδρους συλλόγων εδώ. Πείτε μου σας παρακαλώ, στην περιοχή μας είχαμε κανέναν από τη Ματσουκά? Έχουμε καταγωγή ποντίων από τη Ματσούκα? Δεν έχουμε κανέναν. Στο χωρίο Νεσούν, απεσλίδες. Στο χωρίο Νεσούν, απεσλίδες. Σε μόνο το χωρίο χατσοσμαλούδες με τεντζίδες. Σε άλλο το χωρίο Καυκάσιοι. Δεν είχαμε. Όλοι όμως πρέπει να χορεύουμε ματσούκα. Όλοι όμως πρέπει να τραγουδάμε με αυτό το ιδίωμα. Γιατί άμα το πεις αλλιώς σου πει ναι, εμείς το λέμε έτσι. Εσείς καλά κάνετε. Δεν κατακρίνω τους τραγουδιστές για να μην παρεξηγηθώ. Έτσι. Οι τραγουδιστές που η σκούφια τους κρατάει από εκεί θα πρέπει να τραγουδάνε έτσι.
Αυτό ακούσαν, αυτό μάθαν, έτσι θα τραγουδάνε. Εμείς όμως θα έπρεπε να τραγουδάμε και να χορεύουμε και να μιλάμε όπως οι παππούδες μας. Δεν τραγουδούσαν έτσι. Δηλαδή, άμα ήταν οι παππούδες μας ζούσαν τώρα και οι γιαγιάδες μας, θα τα ακούγαν και λέγανε εντάξει, και εμείς παππόντιήμες. Εγώ θυμάμαι ο προπαππούς μου όταν έφτασαν από τον Πόντο, τους φέρανε στον Πειραιά, χορεύανε κάτω ένας μεγάλος κύκλος, ένας έπαιζε λύρα και χορεύανε και πάει σε έναν και του λέει «Α, τι ντο χορεύνε αδά». Και λέει αυτός «Ποντιακά, πόντι είμαι», σου λέει «Ντο χορεύνε». Και λέει ο παππούς ο δικός μου «Εμείς παππόντιήμες, αμανατά τα χωρώντας και ξέρωματα». Και εμείς πόντι είμαστε, αλλά αυτούς τους χορούς δεν τους ξέρουμε, του λέει. Φανταστείτε τώρα να ήταν εδώ και να χορεύανε αυτούς τους χορούς. Τους δικούς μας χορούς, στην ουσία. Δεν θα έπρεπε οπότε να κοιτάμε λίγο το ημέτερο, να κοιτάμε λίγο το δικό μας, παιδιά, να προσπαθούμε να σώσουμε κι εμείς όπως μιλούσαν οι παππούδες μας. Αλλιώς όλοι θα μιλάμε με ένα ιδίωμα. Υπήρχαν πάρα πολλά. Θα μιλάμε όλοι με ένα, θα χορεύουμε όλοι με ένα και θα τραγουδάμε όλοι σε ένα. Εντάξει. Για να μην μακρηγορώ, θα ήθελα να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τον κύριο Κοσμά Τσίναλη για τη μεγάλη τιμή και για τα πολύ εγκομιαστικά σχόλια προς το πρόσωπό μου, τη Μαρία την Προκοπίδου για την τόσο όμορφη ανάλυση που έκανε και τα τόσο καλά λόγια που είπε για μένα, τη Σοφία την Τζολερίδου και όλο το σύλλογο του χωριού μας, τον φίλο και αντιδήμαρχο τον Γιώργο τον Χατζηδημητριάδη για την αμέριστη βοήθειά του και το Δήμο όλο για τη στήριξη, τις εκδόσεις Infognomon για τη διαχρονική τους στήριξη προς το πρόσωπό μου όλα αυτά τα χρόνια, το βιβλιοπωλείο Συμβολή για τη βοήθειά του, τους συμμετέχοντες στην ακουστική έκδοση του παραμυθιού, τους γονείς μου, την Ελίνα, τον κύριο Κοσμά, τα παιδιά μου που μου συμμετείχαν μέσα, τους χορηγούς της εκδήλωσης, τον φίλο τον Λάζαρο τον Μπακαλίδη και την Infotech και το Velvet Massage, τους χορηγούς επικοινωνίας που ήταν όλα τα τοπικά site της περιοχής, το Αλμοπία 24, το Αριδαία News, το Αριδαία 365, το Pozar News, τη μαμά μου και τη θεία μου και τη Σοφία και τις γυναίκες που κάνουν τον όμορφο μπουφέ για να κεραστείτε αύριο. Αύριο λέω, μετά από εδώ, συγγνώμη. Μέχρι αύριο δεν θα περνάνε. Και φυσικά όλους όσους ήρθαν από μακριά για να με τιμήσουν, τον κύριο Ιορδάνη, τον Γιώργο, τον φίλο, τον Πουλαζακλή, τον καλλιτέχνη, τον Στέφανο, τον Τζιβόπουλο, 6 φορές χρυσός παγκόσμιος πρωταθλητής της καταδύσης, φίλος, τιμά και αυτό στην περιοχή μας και την αναδεικνύει, κουμπάρους, φίλους, συγγενείς, προέδρους συλλόγων που μας τίμησαν με την παρουσία τους, το Νεοχώρη, το Άλορο, το Μεγαπλάτανο, την Άψαλο, αν ξεχνάω κανέναν, χίλια συγγνώμη παιδιά, φίλους ιδιαίτερα που δεν έχουν ποριακή καταγωγή και έχουν έρθει από μακριά, κορίτσια, φίλοι από τους προμάχους, από παντού. Σας ευχαριστώ για την εκτίμηση στο πρόσωπό μου και για την αγάπη σας. Ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να είστε όλοι εδώ σήμερα κοντά μου. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Με συγκινείτε. Ευχαριστώ. Ολοκληρώνοντας λοιπόν αυτή την όμορφη παρουσίαση, έτσι να ευχηθώ εγώ πάλι καλοτάξιδο το βιβλίο του Διογέννη. Είναι, είπαμε, ακόμα ένα λιθαράκι για τη διάσωση και διάδοση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Έτσι, ας στηρίξουμε λοιπόν αυτές τις προσπάθειες των νέων παιδιών, που εδώ πραγματικά χαίρομαι, γιατί σε αυτούς αφήνουμε τη σκητάλη της παράδοσης και μετά αυτοί στα χάταλα, στα μικρά τα παιδιά, και είναι πολύ πολύ όμορφο να δημιουργούνται τέτοιου είδους δουλειές, να παράγονται τέτοιου είδους δουλειές. Λοιπόν, ο λόγος του Διογέννη πραγματικά πάντοτε μεστός, με πολλά ερωτηματικά και με πολλούς προβληματισμούς. Πάντοτε να είσαι έτσι, Διογέννη, έτσι να θέτεις αυτούς τους προβληματισμούς για όλους μας, για όλη την κοινωνία, στους δρόμους της παράδοσης. Να ευχαριστήσω λοιπόν και εγώ πάλι. Ναι. Είμαι εχθηρός, αλλά είμαι αληθινός. Αληθινός, βέβαια, έτσι και με. Δεν θα ακούσετε από μένα ψεύτικα λόγια, δεν θα ακούσετε. Μπορεί να γίνομαι κακός με κάποιους, αλλά
Είμαι αληθινός, θα πω την πραγματικότητα έτσι όπως Έτσι. Και με νιάξιμο, πραγματικά, με νιάξιμο που βγαίνει μέσα από την ψυχή, λοιπόν, έτσι, για την παράδοση. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά τον Διογέννη με τις ευχές της την Μαρία, την αγαπητή συνάδελφο, που έχει τόσο όμορφο λόγο που θα μας πει, θα τα λέει τόσο ωραία, για την πρόεδρο του Συλλόγου που ήταν εδώ και στήριξε Συλλόγου Πολιτικών Καψάλου, την εκδήλωσή μας, και φυσικά όλους εσάς. Έξω, όπως είπε και ο Διογέννης, εκτός από το βιβλίο, έχει και ποπέ με όμορφα και έμνοστα, έτσι. Ωραία, από την μαμά και από την θεία, έτσι λοιπόν. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.